Γεια, Μαμικός εδώ. Σήμερα αποφάσισα να ξεκινήσω βίντεο και αυτό θα είναι το πρώτο μου. Πρώτα απ' όλα θα σας εξηγήσω από πού πήρε την ιδέα να βγάλω βίντεο και να φτιάξω ένα κανάλι. Συγγνώμη και λίγο προσπαθημένος. Και δεύτερον να εξηγήσω τι θα περιέχει αυτό το βίντεο και τι ακριβώς θα κάνω. Πρώτα την ιδέα για να φτιάξω YouTube, κανάλι στο YouTube. Έβλεπα πολλούς YouTubers ξένους στην Αμερική και σε άλλες διάφορες χώρες και εντάξει, το έβλεπα και χάζευα. Αν και στην πορεία έβλεπα και Έλληνες, τότε αποφάσισα να δημιουργήσω κι εγώ πέρσι, αλλά δεν μου βγήκε. Και τότε και τον ξάδελφό μου και μου βοήθησε αυτό, μου είπε τι ακριβώς χρειάζεται το ένα το άλλο και εκείνος άπειρος ακόμα, αλλά θα μάθουμε πιστεύω στην πορεία. Τον έβλεπα, μου αρέσει και ο ξάδελφος μου, κάνω ωραία βιντεά και αποφάσισα να κάνω κι εγώ. Τότε στην πορεία είπα μέσα σε μια μέρα για όλα αυτά να βγάλω το πρώτο μου βίντεο και να σας εξηγήσω. Δεύτερον, το κανάλι θα περιέχει vlogs από την καθημερινότητά μου, αλλά και μπορεί κιόλας να εξηγώ για κάποιες κασέτες, για κάποια βίντεο, για κάποια παιχνίδια και διάφορα προγράμματα, είτε στον υπολογιστή είτε χειροποίητα στο χέρι. Αυτά. Απλώς θέλω να με υποστηρίξετε, να με υποστηρίξετε πολύ, γιατί θέλω να μάθω και εσάς, αλλά να μάθετε και εσείς από εμένα. Τώρα το βίντεο μιλάω λίγο πιο σιγά και επειδή μου αρχίζουν, αλλά και επειδή κοιμούνται μέσα γονείς μου. Το γύριο βράδυ, 3 παρά 4 τα μεσάνυχτα, ξημερώματα, συγγνώμη. Και το βίντεο θα είναι πρώτα μικρό, γιατί θέλω να σας εξηγήσω τι ακριβώς θα υπάρχει σε αυτό το βίντεο. Και θα βρείτε στο τέλος, μόλις τελειώσει το βίντεο, τι ακριβώς να κάνετε, subscribe, like και αν θέλετε κανένα σχόλιο. Επίσης, επειδή δεν ξέρω και εγώ από αυτά ακόμη και επειδή τώρα έχω laptop, θα ανεβάσω στον υπολογιστή μου, τον έχω στο πατάρι, το ξαναβάλω να κατεβάσω όλο το πρόγραμμα θέλει για να φτιάξω βίντεο. Τώρα όμως θα τα κάνω από το κινητό, γιατί κάτι μου έχει πάθει το laptop και δεν θυμάμαι τους κωδικούς και τέτοια και θα χρειαστεί μεγάλη δουλειά. Γι' αυτό για κάνα μήνα ή καμιά εβδομάδα το πολύ θα χρησιμοποιώ το κινητό μου και δεν σας ελπίζομαι να γίνεται πολύ καλή δουλειά, εντάξει, ό,τι κάνω. Σας ευχαριστώ πολύ που θα παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο. Χρειάζομαι μεγάλη υποστήριξη από εσάς. Αν θέλετε κάνετε subscribe, like και αν θέλετε κάτω γράφετε και ένα σχόλιο. Ευχαριστώ πολύ, καλώς βράδυ.